Ο εξωγήινος παράγοντας και τα UFO είναι ένα θέμα παρεξηγημένο από τον πολύ κόσμο. Και αυτό συμβαίνει είτε γιατί παρουσιάζεται με μη σοβαρό τρόπο, είτε παρουσιάζεται με υπεύθυνο τρόπο, αλλά από άτομα των οποίων τα λεγόμενα παρερμηνεύονται ή την χάνουν ηρωνίας. Φυσικά υπάρχει και η θεωρία που θέλει τα στοιχεία περί εξωγήινων να αποκρύβονται ή να γελιοποιούνται εσκεμμένα από μεγάλα κέντρα εξουσίας, τα οποία θέλουν να εκμεταλλευτούν την επαφή τους με τους εξωγήινους, προκειμένου να κυριαρχήσουν πάνω στον πλανήτη. Η έρευνα αυτή θα επιχειρήσει να σας παρουσιάσει, με τρόπο περιεκτικό και όσο το δυνατόν πιο αντικειμενικό, το ζήτημα των UFO και των εξωγήινων, με βάση στοιχεία που προέκυψαν από περιστατικά που έλαβαν χώρα τόσο στην Ελλάδα όσο και στον υπόλοιπο κόσμο. 4 Έλληνες ερευνητές καταθέτουν τις απόψεις τους πάνω στο θέμα, παρουσιάζοντας διάφορες πλευρές του ζητήματος. Σκοπός της σύντομης αυτής έρευνας είναι να σας παρουσιάσει κάποια στοιχεία που χρήζουν προσοχής και προβληματισμού. Τα συμπεράσματα είναι δικά σας. Οι εμφανίσεις στον Άτια δεν είναι σύγχρονο φαινόμενο. Η ιστορία τους είναι πολύ παλιά, πιο παλιά ίσως και από τον άνθρωπο. Οι μυθολογίες όλων των λαών της γης μιλούν για όντα που κατέβηκαν από τον ουρανό, επιβαίνοντας σε σκάφη τα οποία έκαναν θόρυβο και σήκωναν σύννεφα σκόνης. Τα όντα αυτά αναμίχθηκαν με τους ντόπιους κατοίκους διαφόρων περιοχών, τους δίδαξαν τρόπους καλλιέργειας της γης, τους πρόσφεραν λύσεις στα καθημερινά τους προβλήματα και πολλές πρακτικές γνώσεις. Οι δάσκαλοι αυτοί δεν γερνούσαν όπως οι άνθρωποι της γης και όταν τους ρωτούσαν για την πατρίδα τους έδειχναν τα άστρα του ουρανού. Όταν τελείωνε η αποστολή των δασκάλων σε κάποιο σημείο της γης, έφευγαν δίνοντας την υπόσχεση ότι κάποτε θα επιστρέψουν. Ενδείξεις της παρουσίας τους μας έχουν αφήσει σε διάφορους αρχαίους ναούς με διάφορα σχεδιαγράμματα που υπάρχουν επάνω που παρουσιάζουν αεροπλάνα, ελικόπτερα και διάφορα άλλα, όπως το ναό της Αβίδου στην Αίγυπτο, και διάφορα κρανία που έχουν βρεθεί με εγχειρήσεις στον εγκέφαλο πριν από χιλιάδες χρόνια. Ανά την Ιφίλιο υπάρχουν διάσπαρτα αγάλματα και βραχογραφίες εκείνης της εποχής, στο Περού, στο Μεξικό και σε άλλες περιοχές. Οι μαρτυρίες αυτές των επισκέψεων, που θυμίζουν την επίσκεψη αστροναυτών στη Γη, ανήκουν σε διαφορετικούς πολιτισμούς που δεν επικοινωνούσαν μεταξύ τους. Στην ελληνική μυθολογία έχουμε την τιτανομαχία και την γιγαντομαχία, που σε πολλά σημεία γίνεται λόγος για υψηλή τεχνολογία. Τα κείμενα αυτά ακόμα και σήμερα απασχολούν την NASA και τις μυστικές υπηρεσίες των ΗΠΑ. Τα ινδικά έπι και οι Βέδες της Μαχαμπαράτα μιλούν για τους θεούς που κινούνται με υπτάμενα ουράνια οχήματα, τα Βιμάνας. Στο θιβετιανό βιβλίο Τζιάν υπάρχουν περιγραφές που δεν αρμόζουν στην τεχνολογία της εποχής στην οποία αναφέρονται. Στο έπος του Γκιλγαμές, που αποτελεί τη μυθολογία των Βαβυλωνίων και των Σουμερίων, έχουμε φανταστικές περιγραφές ταξιδιών στο διάστημα. Ο γνωστός συγγραφέας και ερευνητής Έριχ φον Ντένικεν κατάφερε να γνωστοποιήσει σε παγκόσμιο επίπεδο την ύπαρξη πανάρχαιων κατασκευών και γνώσεων που ήταν κρυμμένες στα αραχνιασμένα ντουλάπια των αρχαιολόγων και των ιερατείων. Στο Μεσαίωνα και την Αναγέννηση έχουμε γραβούρες και εικόνες που απεικονίζονται φαινόμενα που θυμίζουν άδεια. Κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, οι πιλότοι των μαχητικών αεροσκαφών σε όλο τον κόσμο συναντούσαν στον ουρανό τα περιβόητα Foo Fighters, τα οποία είχαν σχήμα σφαιρικό ή δισκοειδές. Τα Foo Fighters άλλοτε παρακολουθούσαν από σχετική απόσταση τα αεροσκάφη και άλλοτε τα παρενοχλούσαν, περνώντας ανάμεσά τους χωρίς να δημιουργούν ατυχήματα. Η κάθε πλευρά των εμπολέμων νόμιζε ότι τα Foo Fighters ήταν μυστικό όπλο της άλλης πλευράς. Σήμερα, οι περιγραφές παρόμοιων περιστατικών είναι πλήρεις. Καταγράφονται από φωτογραφικές μηχανές, από βιντεοκάμερες, αλλά και από ραντάρ των αεροδρομίων και από διασημόπλια.
Όλα στο σύμπαν φαίνεται να επαναλαμβάνονται και ιδιαίτερα στην αστρονομία επαναλαμβάνονται τα ίδια αστέρια εκατομμύρια φορές και προφανώς επαναλαμβάνονται και τα πλανητικά συστήματα. Κάποια εκατομμύρια από αυτά θα έχουν παρόμοιες συνθήκες με εμάς. Επομένως το φαινόμενο της ζωής θα πρέπει να επαναλαμβάνεται και σε αυτούς τους χώρους και σε αυτά τα αστρικά συστήματα με τον ίδιο τρόπο που επαναλαμβάνεται εδώ στη Γη. Πιστεύω ότι θα υπάρχουν πιο προηγμένοι πολιτισμοί και όπως και πιο χαμηλό επίπεδο πολιτισμούς από εμάς. Είμαι πεπισμένος εδώ και 40 χρόνια ερευνών που έχω κάνει ότι υπάρχουν εξωγήινοι, ζουν ανάμεσά μας, έχουν καταγραφεί και σε βιντεοτενίες και σε φωτογραφίες. Σίγουρα υπάρχει ζωή στο σύμπαν, σίγουρα υπάρχουν πολλές μορφές ζωής, σίγουρα υπάρχουν πράγματα τα οποία έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Όμως, εδώ, πάνω σε αυτό το πλανήτη, το πλανήτη της Γεάς, δεν έχουμε την παραμικρή απόδειξη ότι αυτά τα σκάφη τα οποία εμφανίζονται σε διάφορες περιοχές από την παλαιολιθική περίοδο και ευρήματα έχουμε εμείς σχετικά και της παλαιολιθικής και της μεσολιθικής περίοδου. Αυτά τα σκάφη λοιπόν δεν υπάρχει κανένα στοιχείο ότι έχουν έρθει από άλλους πλανήτες, ότι τα κατασκεύασαν εξωγήινοι, ότι τα διαχειρίστηκαν εξωγήινοι. Αντιθέτως και από κείμενα όπως είναι το κείμενο Βημανίκας Άστρα και άλλα ινδικά κείμενα, αλλά και από ελληνικά κείμενα όπως είναι ο Φέδων του Πλάτωνα και άλλα πολλά, Προμηθέας Δεσμότης, βλέπουμε ότι υπάρχουν ενδείξεις ή και αποδείξεις της ύπαρξης τέτοιων μηχανημάτων ταχυμετρικής πρόθεσης και αντιβαρύτητας που δεν οφείλονται σε εξωγήινους, σίγουρα, μια και κανένα στοιχείο δεν προκύπτει για την παρουσία εξωγήινων στον πλανήτη. Αντιθέτως, έχουμε και τιμολόγιο και βίντεο αυτών των κατασκευών των φουσκωτών πλαστικών ανθρώπων, τους οποίους παρουσίασαν δήθεν σαν εξωγήινους οι Αμερικάνοι μέσα από τα προγράμματα που έβγαλαν για να τυφλώσουν τον κόσμο για το ζήτημα αυτό, ιδιαίτερα μετά το 1956, και αυτοί οι πλαστικοί άνθρωποι είναι προϊόντα αμερικανικών βιοτεχνιών και όχι φυσικά εξωγήινοι. Μετά τον αποχαρακτηρισμό απορρίτων εγγράφων, εμφανίζεται να έχει ιδρυθεί η ομάδα Majestic 12 ως βραχίωνας της υπερκυβέρνησης, ο οποίος ασχολείται με το θέμα του εξωγήινου παράγοντα. Ένα από τα σημαντικότερα έγγραφα που διέρευσαν στη δημοσιότητα εμφανίζει την αρχική σύσταση της ομάδος Majestic 12 το 1947, η οποία ασχολείται με τις δραστηριότητες του εξωγήινου παράγοντα και την εκμετάλλευση της εξωγήινης υπερσύγχρονης τεχνολογίας προς όφελος της παγκόσμιας υπερκυβέρνησης. Ένα από τα διασημότερα και ταυτόχρονα πιο αμφιλεγόμενα περιστατικά πτώσης UFO είναι αυτό του 1947 στο Roswell, όπου για πρώτη φορά αναφέρεται, επίσημα πλέον, η κατοχή από τις Αμερικανικές αρχές υπταμένου δίσκου και εξωγήινων οντοτήτων. Ωστόσο, οι θεωρίες συνωμοσίας περί απόκρυψης στοιχείων από τις αρχές εντάθηκαν σε μεγάλο βαθμό μετά τη δημοσιοποίηση της μυστηριώδους ιστορίας του συνταγματάρχη Φίλιπ Κόρσο. Λοιπόν, η συνέχεια του περιστατικού του Roswell εμφανίζεται ο Κόρσο, ο οποίος ήταν αντισταγματάρχης της αεροπορίας. Ο Κόρσο γράφει ένα βιβλίο και αφού περιμένει ακριβώς τη συμπλήρωση 50 ετών και μιας ημέρας, που χρονικό διάστημα το επιτρέπει να μιλήσει, γιατί κάθε τι από το Αμερικανικό Σύνταγμα αποδιαβαθμίζεται, ενώ ήταν παλιά διαβαθμισμένο και του είχαν κλειστό το στόμα, γράφει ένα βιβλίο και το δημοσιεύει 50 χρόνια και μία ημέρα. Στη συνέχεια, μετά τη δημοσίευση του βιβλίου του, ζητείται από τα αρχεία του Πενταγώνου της αεροπορίας να δοθούν στοιχεία του συνταγματάρχη Κόρσο, ο οποίος τον είχε διορίσει η υπηρεσία του να διερευνήσει και να ελέγξει τα συντρίμμια. Μάλιστα ο Κόρσο ισχυρίζεται
ότι οι βάσεις του τρανζίστορ, αυτό που χαιρόμαστε στην τεχνολογία σήμερα, των ημιαγωγών και του τρανζίστορ, πρώτο ευρέθη στο Roswell. Οι οπτικές σύνες πρώτο ευρέθησαν στα συντρίμμια του Roswell και μάλιστα είχαμε απότομα την εμφάνιση του τρανζίστορ. Αυτό το ξέρω πολύ καλά, ότι το τρανζίστορ και τα ολοκληρώμενα κυκλώματα εμφανίστηκαν, γιατί υπήρχε και στο Roswell, υπήρχαν και ολοκληρωμένα κυκλώματα, εμφανίστηκαν κάπως πολύ απότομα, χωρίς κάποια ιστορική εξέλιξη. Στον Κόρσο δόθη διαταγή να διαρρεύσει στην αμερικανική βιομηχανία την τεχνολογία αυτή για να τη βοηθήσει την τεχνολογία να εξελιχθεί. Και πραγματικά είχα μια τεχνολογική εξέλιξη ομολογουμένως ακριβώς μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, που αρχίζει και με την εποχή του Roswell. Έχουμε μια έκρηξη τεχνολογική. Λοιπόν, τότε συνίσταται μια επιτροπή και ζητάει από το Πεντάγωνο να δοθούν λεπτομέρειες βάσει των μαρτυριών του Κόρσο, έτσι, να δοθούν λεπτομέρειες από τα αρχεία του Πεντάγωνου. Το Πεντάγωνο λέει: δεν έχω δει κανένα αρχείο και δεν ξέρω τι λέει ο Roswell. Τότε υποβάλλεται μήνυση εναντίον του Πενταγώνου για ψευδές δηλώσεις και για απόκρυψη. Τότε ο εισαγγελέας, ο ανακριτής, καλεί τον Κόρσο σαν βασικό μάρτυρα να καταθέσει αυτά που γράφει στο βιβλίο του, ότι πραγματικά έλαβε την εντολή να διερευνήσει τα συντρίμματα του Roswell. Ο Roswell παρουσιάζεται στον ανακριτή και λέει: δηλώνω, δηλώνω ότι όσα αναφέρω στο βιβλίο μου είναι αληθή και εγώ προσωπικά και η ομάδα μου με άλλους αξιωματικούς ανάλαβα αυτή τη διερεύνηση την οποία περιγράφω στο βιβλίο μου. Στο τέλος της εβδομάδας και πριν ολοκληρώσει καλά την κατάθεσή του και θα ξανακατέθεται ο Κόρσο, παθαίνει εντονότατη καρδιακή προσβολή και μεταφέρεται στο νοσοκομείο του Μαϊάμι, από το οποίο εξέρχεται χωρίς να προσδιοριστεί τα αίτια της βαριάς καρδιακής προσβολής. Συνεχίζει την κατάθεσή του και τέλος Ιουνίου, το θυμάμαι σαν σήμερα, ξαναπαθαίνει δεύτερη καρδιακή προσβολή εντονότατη και πεθαίνει, που αυτή τη στιγμή δεν έχει διαγνωστεί ακριβώς τα αίτια αυτής της καρδιακής προσβολής. Για μένα είναι μια προφανής απόπειρα καταρχήν δολοφονίας και εν συνεχεία μια ολοκληρωμένη δολοφονία που έγινε εναντίον του Κόρσο, γιατί έλεγε πολλά που κάποιοι δεν επιθυμούσαν να τα πει.